Ο διαγωνισμός πτήσεων του Κορυδαλού και του Αετού. Ο πρωινός ουρανός ήταν λαμπερός και καθαρός. Η Λίλα η Κορυδαλός τραγουδούσε ενώ πετούσε ψηλά. Το τραγούδι της αντιχούσε στα σύννεφα. Πολλά περιστέρια και χελιδόνια την επεφημούσαν. Ο αετός άνοιξε διάπλατα τα φτερά του. Πέταξε σιωπηλά, δυνατός και ήρεμος. Συνοφριώθηκε βλέποντας τη χαρούμενη φωνή της Λίλα. Πολλοί θορυβώδες για τον ουρανό, σκέφτηκε. Η Λίλα γέλασε και στροβιλίστηκε μέσα από τα σύννεφα. Ο Αέρο γλίστρισε κοντά με αυστηρό πρόσωπο. «Τραγουδάς πάρα πολύ», είπε ο Αέρο. «Πετάς πολύ περήφανα», απάντησε η Λίλα. Οι φωνές τους γίνονταν πιο δυνατές και πιο κοφτερές. Πεταλούδες πετούσαν νευρικά γύρω τους. Τα κοράκια έκαναν κύκλους από πάνω για να παρακολουθήσουν. Ο ουρανός γέμισε θόρυβο. «Ας τρέξουμε», φώναξε η Λίλα με κέφι. «Αποδείξτε ποιανού ο τρόπος είναι καλύτερος». Ο Αέρος συμφώνησε και χτύπησε με δύναμη. Όλα τα ζώα του ουρανού συγκεντρώθηκαν για να παρακολουθήσουν. Ο αγώνας ξεκίνησε με δυνατές ζητοκραυγές. Η Λίλα πετάχτηκε γρήγορα ανάμεσα σε άσπρα σύννεφα. Το τραγούδι της αντιχούσε δυνατά και δυνατά. Ο Αέρο πετούσε σταθερά, δυνατά σαν άνεμος. Σύντομα άρχισαν να μαλώνουν εν μέσω πτήσης. «Γρήγορα και δυνατά είναι τα καλύτερα», φώναξε η Λίλα. «Όχι, η ηρεμία και η δύναμη είναι καλύτερα», είπε ο Αέρο. Τα ζώα κούνησαν τα κεφάλια τους. Ξαφνικά, εμφανίστηκε η Σκάι η σοφή κουκουβάγια. Άνοιξε διάπλατα τα φτερά του κάτω από το φως του ήλιου. «Και οι δύο, σταματήστε να τσακώνεστε τώρα». Ο ουρανός σίγησε αμέσως. Η Σκάι μίλησε απαλά και στα δύο πουλιά. «Κάθε πτήση έχει την ομορφιά της», είπε. «Τα τραγούδια φέρνουν χαρά, η δύναμη φέρνει ασφάλεια. Σεβαστείτε κάθε τρόπο και πετάξτε μαζί». Η Λίλα και ο Αέρο κοιτάχτηκαν. Χαμογέλασαν και πετούσαν δίπλα-δίπλα. Τα σπουργίτια τραγουδούσαν, τα περιστέρια χειροκροτούσαν, οι πεταλούδες χόρευαν. Ο ουρανός μετατράπηκε σε μια ειρηνική συναυλία.